Γεια χαρά σε όλους, είμαι ο Στράτος Αγιάννογλου από το craftius.com και σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κάποια ειδικά εφέ και τεχνικές τόσο ώστε να δημιουργήσετε μια φωτογραφία ή να το πω πιο σωστά να μεταμορφώσετε μια σύγχρονη φωτογραφία σε μια ρετρό νοσταλγική φωτογραφία με τη χρήση υφών, ειδικών εφέ αλλά και μερικών επιπλέον έξτρα μικρών κόλπων που θα μάθουμε κατά τη διάρκεια του συγκεκριμένου tutorial. Λοιπόν, ανοίγω λίγο να σας δείξω κάποια προεργασία που έκανα για να δείτε το πριν, που είναι αυτό που βλέπετε εδώ, και το μετά, πριν και μετά. Το μυστικό σε αυτή την τεχνική που θα σας δείξω είναι ότι όλα αυτά που βλέπετε επάνω στη φωτογραφία και όλα αυτά που θα δημιουργήσουμε είναι απολύτως επεξεργάσιμα και παραμετροποιήσιμα, το οποίο σημαίνει δηλαδή ότι αν θέλουμε μπορούμε εύκολα να αλλάξουμε την απόχρωση, μπορούμε εύκολα να μετακινήσουμε τις υφές, μπορούμε εύκολα να κάνουμε το εφέ πολύ πιο έντονο ή πολύ πιο απαλό, ανάλογα με το τι θα θέλαμε να κάνουμε και να πετύχουμε εμείς με κάθε φωτογραφία. Να πω πριν ξεκινήσω ένα-δύο σημαντικά πράγματα. Ένα σημαντικό πράγμα είναι ότι όπως βλέπετε έχω διαλέξει μια φωτογραφία η οποία θυμίζει και είναι λίγο ρετρό, επομένως μην πάτε και μου κάνετε αυτό το εφέ πάνω σε μια φωτογραφία ενός σύγχρονου αυτοκινήτου, ας πούμε μιας Lamborghini, μιας Porsche ή δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Επομένως αυτή η τεχνική δουλεύει καλύτερα όταν έχουμε να κάνουμε με φωτογραφίες που πραγματικά το θέμα τους θυμίζει ή είναι κάτι παλιό, όπως για παράδειγμα ένα παλιό μπαούλο, ένα παλιό χωριό που έχει γκρεμισμένα σπίτια, ένα μοντέλο που έχουμε φωτογραφίσει με σχετικά ρετρό ύφος, όπως αυτό που βλέπετε εδώ. Και κάπου εδώ θα ήταν μια καλή στιγμή να αναφέρω ότι το συγκεκριμένο μοντέλο παύλα φωτογραφία είναι από κάποιες φωτογραφίες που λέγονται stock και δίνονται δωρεάν για συγκεκριμένες χρήσεις. Το συγκεκριμένο μοντέλο το βρήκαμε μέσω του DeviantArt, όπου μπορείτε να βρείτε και άλλες επιπλέον φωτογραφίες στο foxfirered.deviantart.com. Λοιπόν, και πήραμε από εδώ αυτή η φωτογραφία, τη χρησιμοποιήσαμε και θα σας δείξουμε πώς πήραμε το εφέ της ρετρό φωτογραφίας. Τώρα, πηγαίνουμε κατευθείαν στο ψητό να ξεκινήσουμε να δουλεύουμε τη φωτογραφία μας βήμα-βήμα. Υπόψη να σας δείξω δύο τρόπους. Ένας τρόπος είναι ο παραμετροποιήσιμος με εργαλεία που χρησιμοποιούμε αποκλειστικά μέσα από το Photoshop και μετά θα σας δείξω έναν γρήγορο τρόπο που πολλές φορές επίσης χρησιμοποιώ και εγώ. Αλλά ας ξεκινήσουμε με το Photoshop. Λοιπόν, πρώτα έχω μια φωτογραφία την οποία έχω ανοίξει στο Photoshop φυσικά και το πρώτο πράγμα που θέλω να κάνω είναι να πάω εδώ και να επιλέξω το adjustment layer το οποίο ονομάζεται black and white. Για όσους δεν γνωρίζουν πώς εμφανίζεται η παλέτα των layers, πατάμε το πλήκτρο F7 αν είναι εξαφανισμένη και μαγικά εμφανίζεται και από εδώ πέρα κάτω πηγαίνουμε σε αυτό το κυκλάκι, κάνουμε κλικ και επιλέγουμε το black and white adjustment layer. Αυτό είναι ένα layer το οποίο κάθεται πάνω από όλα τα υπόλοιπα και όπως βλέπετε αυτό που κάνει είναι να κάνει τη φωτογραφία μου ασπρόμαυρη και είναι αυτό ακριβώς που θέλω να κάνει. Αμέσως μετά πηγαίνουμε ξανά στα adjustment layer από εδώ πέρα κάτω και επιλέγουμε τον τύπο adjustment layer που λέει gradient map και κάνω κλικ εδώ. Τώρα, το μυστικό με αυτό το gradient map ποιο είναι? Στο παράθυρο ελέγχου που έχουμε ανοιχτό εδώ, κάνουμε κλικ σε αυτό το degradé που βλέπετε και στο παράθυρο το καινούριο που έχει ανοίξει έχουμε κάτω εδώ σε αυτή την περιοχή ένα τετραγωνάκι με ένα χρώμα, όπου το degradé ξεκινάει από μαύρο όπως βλέπουμε και καταλήγει σε ένα μπεζοειδές με βάση το χρώμα που υπάρχει σε αυτό το τετράγωνο εδώ κάτω. Κάνοντας κλικ εδώ πέρα, ενεργοποιείται το color και με κλικ στο color μπορώ να επιλέξω εγώ οτιδήποτε χρώμα θέλω. Οπότε με αυτή την τεχνική μπορώ να δώσω εγώ μια χύψη απόχρωση στη φωτογραφία μου. Αυτό που θέλω να κάνω είναι να πάω πάνω κάτω τα συγκεκριμένα τριγωνάκια μέχρι να φτάσω περίπου στο πορτοκαλί το σκούρο όπως βλέπετε εδώ. Και αφού φτάσω στο πορτοκαλί το σκούρο, να πάρω αυτό το κυκλάκι και να το μετακινήσω σε μια περιοχή που είναι ένα σκούρο μπέζ, όπως είναι για παράδειγμα αυτό εδώ το χρώμα. Αν μας βγαίνει πολύ σκούρο, απλά τραβάμε λίγο προς τα πάνω και το φωτίζουμε λίγο μέχρι να πάρουμε αυτήν εδώ την απόχρωση. Αν θέλετε να πάρετε ακριβώς το χρώμα που έχω εγώ εδώ στο κάτω δεξιά τετραγωνάκι του degradé, τότε δεν έχετε παρά να ανοίξετε με κλικ εδώ πέρα αυτό το παράθυρο και να πληκτρολογήσετε τον κωδικό που βλέπετε εδώ. B4A788 και θα πάρετε ακριβώς το χρώμα που βλέπετε στις οθόνες σας. Πατάω OK και πηγαίνω σε αυτό εδώ πέρα το τετραγωνάκι, κάνω κλικ, επιλέγω ξανά το color, το οποίο πλέον είναι μαύρο για αυτή την περιοχή και ξανακατεβαίνω κάπου εδώ και επιλέγω πάλι ένα beige, αλλά αυτή τη φορά
θα προσπαθήσω να είναι αρκετά πιο ανοιχτό και εξωθοριασμένο, τόσο ώστε να πάρω και μια εξωθοριασμένη φωτογραφία εδώ πίσω. Για τη δικιά μου περίπτωση, εδώ πέρα έχω βάλει το 68, 63, 56 και πατάω OK. Ξαναπατάω OK εδώ και επιστρέφω στο Photoshop. Από εδώ και μετά κάνω αριστερό κλικ στο Gradient Map και από το Opacity κατεβάζω το slider μέχρι να πάρω μια περίπου τέτοια εικόνα, η οποία είναι αρκετά εξωθοριασμένη, αλλά όχι τέρμα εξωθοριασμένη όπως είναι αυτό. Ένα ποσοστό κοντά στο 60 με 70-75% είναι πάντα καλό, ανάλογα βέβαια και με τον τύπο της φωτογραφίας και τον φωτισμό που χρησιμοποιείτε. Ή το φωτισμό που έχετε μέσα στη φωτογραφία που επιλέξετε τη συγκεκριμένη στιγμή. Πειραματιστείτε και βρείτε κάτι το οποίο να μην είναι έτσι, όπως βλέπετε, με πολύ contrast. Θέλουμε κάτι τέτοιο. Απαλό contrast, χαμηλό contrast και αρκετό χρώμα από το gradient map που μόλις φτιάξαμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε παρακάτω. Το αμέσως επόμενο πράγμα που θα ήθελα να κάνω εγώ είναι να πάω και να βρω κάποια υφή παλιού χαρτιού. Και εδώ πέρα τώρα σας έχω μία πολύ ωραία έκπληξη. Εάν πάτε στην ιστοσελίδα η οποία ονομάζεται, όπως βλέπετε εδώ, The Milked και είναι www.themilked.com, υπάρχει ένα μέρος μέσα στο site το οποίο σας δίνει δωρεάν 149 υφές από χαρτιά και background. Οπότε μπορείτε να πάτε εδώ και να κατεβάσετε 149 διαφορετικά δωρεάν textures για τις φωτογραφίες σας, τα οποία είναι πάρα πολύ χρήσιμα, όπως θα δείτε στο σημερινό tutorial, αλλά και σε άλλα που έχουμε στη σειρά με ειδικά εφέ. Λοιπόν, εγώ κατεβαίνοντας εδώ πέρα κάτω, έψαχνα για μια υφή η οποία θα έχει ένα αρκετά κίτρινο χρώμα με αρκετό κόκο και κάποια σκουπιδάκια. Οπότε με το που έφτασα σε αυτή τη φωτογραφία αυτής της παλιάς σελίδας, αυτό που έκανα είναι ήρθα εδώ, είδαμε το συγκεκριμένο κομμάτι το οποίο μας άρεσε και με αριστερό κλικ στο download εμφανίστηκε στην οθόνη μας και βγήκε σε μεγέθυνση εδώ. Τι έκανα? Έκανα μετά δεξί κλικ με το που κατέβηκε η φωτογραφία στο Chrome, όπως βλέπετε, έκανα copy image και μετά ήρθα εδώ πέρα μέσα και πάτησα Ctrl V ή απλά πήγα στο menu Edit και έκανα Paste. Έκανα δηλαδή επικόλληση. Επομένως, με το που αντέγραψα το χαρτί και το έφερα εδώ πέρα μέσα, βλέπουμε ότι έχει έρθει και έχει καπακώσει όλη τη φωτογραφία μας. Εάν το χαρτί αυτό χρειάζεται να το μεγαλώσετε ή το μικρύνετε, συστήνω να κάνετε το εξής. Παίρνετε το εργαλείο του Zoom, πατάτε το Alt και όσο έχετε το Alt πατημένο, κάνετε αριστερό κλικ και βγαίνετε, όπως βλέπετε, με zoom out μακριά από τη φωτογραφία σας. Εάν πάρετε το πρώτο εργαλείο που επιλέγει και μετακινεί layer, βλέπετε το πλαίσιο το οποίο αντιπροσωπεύει όλο το layer με το χαρτί. Άρα μπορούμε να το πιάσουμε από εδώ και να το περιστρέψουμε, μπορούμε να το παραμορφώσουμε ή αν έχουμε το shift πατημένο μπορούμε να το μεγαλώσουμε και να το μικρύνουμε αναλογικά. Επομένως θα παίξω λίγο εγώ, θα το παραμορφώσω κιόλας και θα προσπαθήσω η υφή να καλύπτει εξ ολοκλήρου όπως βλέπετε όλη τη φωτογραφία. Με το που τελειώσω πατάω Enter ή κάνω κλικ σε αυτό το tick εδώ και μετά παίρνω το εργαλείο του μεγεθυντικού φακού και κάνω αριστερό κλικ χωρίς να πατάω το Alt αυτή τη φορά για να έρθω πιο κοντά στη φωτογραφία μου. Στη συνέχεια, αυτό εδώ πέρα το κάνω διπλό κλικ το layer με την υφή και το ονομάζω Texture, Old Paper για να ξέρω τι κάνει, πατάω ένα Enter και τελείωσα. Λοιπόν, στη συνέχεια, πηγαίνω ενώ έχω επιλεγμένο το Texture Old Paper Layer το οποίο έχει την υφή με το χαρτί και αντί για Normal Blending Mode λέω να αλληλεπιδράσει αυτό το χαρτί με τα υπόλοιπα layer από κάτω με τον τρόπο του Multiply στην αρχή. Και μετά θα δοκιμάσω και το Overlay για να δω τι θα μου κάτσει καλύτερα. Μισό λεπτό να το κάνουμε σε Overlay. Το Overlay βλέπω ότι έχει παραφωτίσει τη φωτογραφία μου, οπότε πηγαίνω στο Multiply. Μπορείτε να δοκιμάσετε όλα αυτά και να δείτε τι κάνει, αλλά εγώ προτίμησα να παίξω με το Multiply και καμιά φορά με το Darken, όπου σε αυτή την περίπτωση δεν κάνει τίποτα φυσικά, όπως βλέπετε. Multiply λοιπόν και καθαρίσαμε. Πηγαίνω στο opacity τώρα και αρχίζω και κατεβάζω λίγο το opacity και την ένταση του χαρτιού για να μην είναι το κυρίαρχο στοιχείο, αλλά να είναι κάτι το οποίο βοηθάει. Άρα λοιπόν πηγαίνω εδώ και παίζω με την υφή του χαρτιού μέχρι ώστε να φαίνεται αρκετά, αλλά όχι πάρα πολύ και να μπουκώσει τη φωτογραφία μου. Τώρα, αν έχει κάποια σκουπιδάκια όπως βλέπετε εδώ και εδώ στο μέτωπο, τα οποία σας ενοχλούν και κάθονται σε σημεία που δεν θα έπρεπε, παίρνετε το τσιρότο, το Spot Healing Brush Tool δηλαδή, και με αυτό το κυκλάκι που έχει εμφανιστεί, απλά περικυκλώνετε την περιοχή που θέλετε να εξαφανίσετε στα σκουπιδάκια και κάνετε αριστερό κλικ. Και κατευθείαν έχει εξαφανιστεί αυτή εδώ πέρα η κουκίδα που με ενοχλούσε γιατί ήταν πάνω στο πρόσωπο της κοπέλας. Στη συνέχεια, ξαναπηγαίνουμε σε Adjustment Layer και επιλέγουμε ένα Adjustment Layer τύπου, όπως βλέπετε, Curves. Μισό λεπτάκι να το βρω κι εγώ.
Κάποιες φορές δεν ξέρω γιατί το Curves Adjustment Layer εξαφανίζεται από αυτό το μενού. Ίσως είναι ένα μικρό bug του Photoshop ή κάτι που να συμβαίνει που να μην γνωρίζει συγκεκριμένη φάση. Αν δεν υπάρχει εδώ το Adjustment Layer, το Curves και σε εσάς, απλά πηγαίνετε στο Layer, New. Λοιπόν, και από εδώ πέρα μετά επιλέγετε New Adjustment Layer και να δω το Curves, το κάνουμε αριστερό κλικ και εμφανίζεται. Πατάμε OK. Λοιπόν, και βγαίνει το παραθυράκι το οποίο μας επιτρέπει να ελέγξουμε το Curves Adjustment Layer. Εδώ πέρα τι θέλω να κάνετε. Θέλω να πάρετε το κάτω αριστερά σημείο ελέγχου και να το σύρετε προς τα πάνω μέχρι να ξεθοριάσει λίγο η φωτογραφία. Μην το παρακάνετε και έρθουμε εδώ. Θέλω να ξεθοριάσει λίγο για να έχει την αίσθηση του ξεθοριασμένου από τον χρόνο χαρτιού. Για να δώσουμε όμως και λίγο contrast, κάνουμε κλικ κάπου εδώ που βλέπετε στη γραμμή για να δώσουμε ένα καινούριο σημείο ελέγχου και το πιάνουμε και το κατεβάζουμε προσεκτικά προς τα κάτω. Και έτσι βλέπετε ότι έχω επαναφέρει κάποιο από το contrast. Αλλά κοιτάξτε πώς ήταν πριν και μετά. Πριν και μετά. Είναι πιο ξεθοριασμένο, πάλι διατηρεί λίγο contrast, αλλά φαίνεται σαν ξεπλημμένη φωτογραφία, σαν να έχουν φύγει τα χρώματα και αλλοιωθεί από το πέρασμα του χρόνου. Αμέσως μετά θα ξαναπάρω ένα καινούριο Curves Adjustment Layer, το οποίο δεν ξέρω για ποιο λόγο πάλι δεν το βλέπω εδώ, άρα θα πάω στο Layer, New Adjustment Layer και θα επιλέξω το Curves. Θα πατήσω OK. Και αυτή τη φορά τι θα κάνω, θα ξανακάνω την ίδια κίνηση, αλλά θα παίξω ως εξής. Θα ανεβάσω αυτό λίγο πάνω, κλικ σε ένα καινούριο σημείο ελέγχου και θα το κατεβάσω ακόμα πιο κάτω. Και κλικ μετά εδώ πέρα πάνω δεξιά και θα ανεβάσω και λίγο και αυτό. Και βλέπουμε τώρα ότι έχει φωτίσει λίγο η φωτογραφία παραπάνω, έχει λίγο παραπάνω contrast, αλλά έχει πάρει μια ακόμα περισσότερη έντονη αίσθηση παλαιότητας σαν φωτογραφία, όπως βλέπετε. Κοιτάξτε πώς ήταν πριν και πώς έγινε τώρα. Πριν και μετά. Επομένως, εδώ πέρα σχηματίσαμε ένα S, όπως βλέπετε, με δύο σημεία ελέγχου που έχουν περίπου αυτές τις θέσεις. Παίξτε και κάντε και εσείς κάτι παρόμοιο, νομίζω ότι θα πάρετε ένα παρόμοιο αποτέλεσμα. Αλλά μην ξεχνάτε ότι ανά πάση στιγμή, επειδή αυτά είναι adjustment layer, να αναφέρω εδώ, μπορείτε να πάτε σε οποιοδήποτε θέλετε από αυτά και να το ξαναλλάξετε. Δηλαδή, μπορώ να πάω στο προηγούμενο Curves Adjustment Layer και να ξαναπαίξω με όλα αυτά για να δω τι γίνεται. Η επεξεργασία με το adjustment layer είναι ευτυχώς μη καταστροφική. Ό,τι και αν κάνω, η original φωτογραφία, όπως λέγεται, παραμένει ανέπαφη. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Για να ολοκληρώσουμε έτσι το εφέ και να γίνει πιο ωραίο, με τις υφές ειδικά, πηγαίνουμε και βρίσκουμε μία υφή παλιού φιλμ γρατζουνισμένο. Vintage film δηλαδή. Και εδώ σας έχω μία ωραία έκπληξη. Εάν πάτε σε αυτή τη διεύθυνση που θα εμφανίσω εδώ, η οποία λέει lostandtaken.com κάθετο σε αυτό το μακρινάρι που βλέπετε εδώ, το οποίο θα το κάνω ένα link στο άρθρο από κάτω για να σας διευκολύνω, έχει δωρεάν υφές από παλιό film. 14 συγκεκριμένα textures τα οποία μπορείτε να κατεβάσετε δωρεάν. Από εκεί και μετά, εγώ προτείνω ότι αν χρησιμοποιείτε αρκετά τέτοια πράγματα, ένα μικρό donation όπως γράφει 1 ή 2 ευρώ μέσω PayPal, βοηθάει πάρα πολύ αυτούς τους ανθρώπους να συνεχίζουν να τρέχουν αυτά τα site, όπως και εμείς φυσικά. Απλά εμείς τα χρήματά μας τα βγάζουμε από κάποια tutorial που πουλάμε. Πάντως, αν μπορείτε να βοηθήσετε ανθρώπους που κάθονται και μας δίνουν τέτοια πράγματα, προτείνω να δώσετε 1-2 ευρώ. Πραγματικά βοηθάει στο να συνεχίζουν να μας δίνουν τέτοια πράγματα για να κάνουμε τις φωτογραφίες μας καλύτερες. Λοιπόν, έχει το συγκεκριμένο site λοιπόν αυτές τις υφές που βλέπετε. Με αριστερό κλικ επιλέγετε κάποια που σας αρέσει. Έρχεται εδώ, δεξί κλικ την αντιγράφετε και τη ρίχνετε μέσα στη φωτογραφία σας. Εγώ από όλες αυτές τις υφές επέλεξα αυτήν εδώ πέρα, οπότε θα την κάνω μια αντιγραφή και θα κάνω επικόλληση για να έρθει εδώ πέρα μέσα. Πιάνω το layer με την υφή του παλιού film, το ρίχνω από πάνω και θα κάνω ένα zoom out. Και μπορώ τώρα πάλι να μετακινήσω με αυτό εδώ πέρα πάνω αριστερά το εργαλείο, το layer, για να το φέρω σε μια θέση που νομίζω ότι είναι καλά. Και επίσης από normal το κάνω και αυτό multiply. Και ας κάνω και λίγο zoom in για να δούμε τι γίνεται. Τώρα, το multiply γενικά είναι ισχυρό εφέ. Σκοτεινιάζει τη φωτογραφία και προσθέτει πάρα πολύ υφή. Για αυτό τι θα κάνουμε, όπως σωστά μαντέψατε, θα πάμε στο opacity και θα κατεβάσουμε την ένταση αυτής της υφής. Και βλέπετε ότι αυτή η μικρή αλλαγή πριν και μετά πόσο έχει βελτιώσει σημαντικά τη φωτογραφία. Τώρα, εγώ κάνω και ένα επιπλέον κόλπο. Όπως έχω την υφή σε αυτό το σημείο και βλέπω ότι όλα είναι καλά, για να δώσω περισσότερη λεπτομέρεια, πάω σε αυτή την υφή, όπου με διπλό κλικ στο όνομα θα την μετονομάσω σε Old Film. Θα πατήσω Enter για να ξέρω τι κάνει αυτό το layer. Θα επιλέξω λοιπόν το Old Film Layer, θα πατήσω Ctrl J για να το διπλασιάσω. Θα πατήσω στη συνέχεια Ctrl I για να το αντιστρέψω
και από multiply θα το κάνω overlay. Ή μπορεί και να δοκιμάσω να το κάνω και ένα screen, ανάλογα τα κέφια μου. Λοιπόν, τώρα, αυτό τι κάνει. Βλέπουμε ότι άμα ανεβάσω το opacity πάρα πολύ, έχει ουσιαστικά αντιστραφεί η υφή και αντί να είναι μαύρη και σκοτεινή, είναι λευκή και φωτεινή. Το κάνω ακόμα μία φορά για να το καταλάβετε. Παίρνω την original υφή που είναι το old film στο 55% διαφάνειας η opacity, πατάω Ctrl-J για να το διπλασιάσω, αμέσως μετά πατάω Ctrl-I για να το αντιστρέψω και οτιδήποτε είναι μαύρο να γίνει άσπρο και τέλος από Multiply το κάνω Screen και παίρνω αυτό εδώ πέρα το εφέ. Εάν το άσπρο δεν είναι πολύ έντονο, ανεβάζω το opacity πιο ψηλά και εμφανίζονται και τα ασπράκια. Τώρα, αυτά τα άσπρα που βοηθάνε. Βοηθάνε στο να δώσουμε την αίσθηση του ότι εκεί πέρα το χαρτί έχει ξεφτύσει το χρώμα εντελώς και φαίνεται η λευκή υφή του χαρτιού από κάτω. Αλλά δεν θέλουμε να είναι παντού, το θέλουμε να είναι σε κάποιες περιοχές. Γι' αυτό τι κάνω, με τη χρήση μιας μάσκας θα κρύψω οτιδήποτε δεν θέλω να είναι λευκό επάνω στη φωτογραφία. Πώς το κάνω αυτό? Επιλέγω το Old Film Copy, το οποίο το κάνω διπλό κλικ και θα το ονομάσω στο τέλος και White, για να ξέρω ότι είναι το λευκό layer και η λευκή υφή. Θα πάω εδώ κάτω σε αυτό εδώ πέρα το τετραγωνάκι και θα κάνω κλικ και θα προσθέσω ένα λευκό τετράγωνο, το οποίο πρακτικά είναι η μάσκα. Όπου η μάσκα εδώ είναι λευκή, η αντίστοιχη περιοχή θα είναι και αυτή λευκή, γιατί θα φαίνεται η λευκή υφή. Όπου σε αυτή τη μάσκα, αν κάνω αριστερό κλικ, πάρω τη βούρτσα από εδώ πέρα, από αυτό το εργαλείο και μπογιατίσω με μαύρο χρώμα, βλέπετε ότι εξαφανίζεται η υφή από αυτή την περιοχή η λευκή. Πώς το κάνω όλο αυτό το μαγικό? Κάνω αριστερό κλικ στη μάσκα για να την επιλέξω. Επιλέγω τη βούρτσα μου, που είναι αυτό το εργαλείο που λέει Brush Tool από εδώ. Κάνω κλικ σε αυτό εδώ το τετραγωνάκι το οποίο ανοίγει τον επιλογέα χρωμάτων και επιλέγω το μαύρο χρώμα με αριστερό κλικ και σέρνοντας το ποντίκι μου εδώ κάτω και πατάω OK. Και τι κάνω? Αρχίζω και μπογιατίζω μέσα στη μάσκα με μαύρο, ούτως ώστε όπου εγώ μπογιατίζω με μαύρο, από εκεί να σβήσω το εφέ το οποίο μου δίνει τη λευκή περίεργη υφή που βλέπετε εδώ. Τώρα, τι συμβαίνει? Όσο εγώ σβήνω όμως βλέπετε, φαίνεται που έχω σβήσει. Δηλαδή, αν πάω και τραβήξω εγώ μια οριζόντια γραμμή εδώ, μπορείτε να πείτε «Α, Στράτο, εσύ έσβησες εδώ και εδώ πέρα δεν έσβησες τίποτα». Αυτό συμβαίνει γιατί η ένταση με την οποία σβήνω εγώ είναι στο 100% και κάνει καραμπάμ ότι εκεί πέρα κάτι επεξεργάστηκα, κάτι έκανα. Γι' αυτό τι κάνω? Πρώτα απ' όλα θα πάρω το Old Film Copy, θα κατεβάσω αρκετά το opacity του κοντά στο 50-55% εδώ και θα πάρω και το opacity που είναι η ένταση ουσιαστικά με την οποία βάφω τη μάσκα μου και θα την κατεβάσω και αυτή κοντά στο 40 με 30%. Έτσι, κάθε φορά που περνάω τη βούρτσα πάνω από τη μάσκα με μαύρο χρώμα, ατονίζω το εφέ αυτό κατά 30%. Άλλο 30%, άλλο 30%. Οπότε μπορώ σιγά σιγά μπογιατίζοντας με διαδοχικά περάσματα να φτιάξω ένα εφέ το οποίο θα είναι πολύ πιο ρεαλιστικό. Ξαναλέω, γιατί το κάνω αυτό? Γιατί εάν πήγαινα και έσβηνα με την ένταση του μαύρου από τη βούρτσα μου στο 100% από εδώ, θα φαινόταν που έχω επέμβει. Ενώ κατεβάζοντας αρκετά την ένταση, γίνεται πολύ πιο ομαλά και πολύ πιο σταδιακά πέρασμα με πέρασμα με πέρασμα, οπότε δεν φαίνεται ψεύτικο. Φανταστείτε σαν να μπογιατίζετε ένα τοίχο με 3 ή 4 χέρια για να κάτσει καλά ένα χρώμα. Το ίδιο γίνεται και εδώ. Μόνο που κάθε φορά που μπογιατίζουμε δεν βάζουμε χρώμα στον τοίχο. Αν φανταστούμε ότι η φωτογραφία είναι τοίχος, αυτό που κάνουμε είναι αφαιρούμε κάτι. Αφαιρούμε και εξαφανίζουμε σιγά σιγά αυτή τη λευκή υφή. Και γιατί κάνουμε όλη αυτή την ιστορία? Γιατί δείτε πριν και μετά πώς είναι. Πριν και μετά. Από εκεί και μετά τώρα, αυτό που μπορούμε να κάνουμε, σαν τελευταία παρατήρηση, είναι να κάνουμε αριστερό κλικ στο Old Film Copy και να πατήσω Ctrl-L. Αυτό τι θα κάνει? Θα μου βγάλει αυτό το περίεργο παράθυρο το οποίο είναι τα levels. Εδώ τι θέλω να κάνω? Τραβάω το μαύρο τριγωνάκι προς τα δεξιά, μέχρι να αποκαλυφθούν σιγά σιγά οι μαύρες υφές πίσω από τη φωτογραφία. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Αν τραβήξω το μαύρο τριγωνάκι προς τα δεξιά, αποκαλύπτονται οι μαύρες υφές από αυτή την περιοχή. Και μόλις φτάσω κάπου εδώ, παίρνω το άσπρο τριγωνάκι και το τραβάω αριστερά και ξαναεμφανίζονται οι λευκές υφές. Με αυτόν τον τρόπο τι κάνω? Μετακινώντας το αριστερό τρίγωνο προς τα δεξιά, επαναφέρω τη μαύρη υφή και texture που είχα πριν από το παλιό film και μετακινώντας το λευκό τριγωνάκι προς τα αριστερά, κάνω πιο έντονες τις περιοχές που άφησα να φαίνονται με το άσπρο χρώμα και την άσπρη υφή.
Πατάω λοιπόν OK και πάμε στο τελευταίο βήμα, το οποίο θα κάνει τη φωτογραφία μας επίσης πολύ καλή και είναι το εξής. Πάω στο background color, εδώ που είναι η φωτογραφία μου η original, πατάω Ctrl J για να διπλασιάσω αυτό το layer, τόσο ώστε αν κάτι πάει στραβά σε αυτό το layer που δουλεύω να το σβήσω και να ξαναπάω πίσω στην original φωτογραφία. Και τι κάνω, πηγαίνω στο filter, πηγαίνω στο blur gallery και επιλέγω το iris blur. Αυτό είναι ένα φίλτρο του Photoshop το οποίο έχει κάποια ειδικά εφέ που θολώνουν τη φωτογραφία. Πώς δουλεύει? Πιάνετε το κέντρο και το μετακινείτε στην περιοχή που θέλετε να είναι όλα γύρω από το κέντρο καθαρά. Μπορείτε από αυτά τα σημεία ελέγχου, τα άσπρα που βλέπετε εδώ, να αλλάξετε το σχήμα της περιοχής που θα είναι όλα καθαρά. Και από το μενουδάκι εδώ πέρα πάνω που λέει Blur, αν το τραβήξετε τέρμα δεξιά, θολώνουν όλα όσα είναι από αυτόν τον κύκλο και έξω, ενώ όλα όσα είναι από αυτόν τον κύκλο και προς τα μέσα, σταδιακά από την άκρη του κύκλου μέχρι το κέντρο καθαρίζουν. Τώρα, δεν θέλουμε αυτό το high effect το οποίο βλέπετε έχει εξαφανίσει τα πάντα, αλλά θέλουμε μια τιμή η οποία δεν θα μας έχει τα πάντα εδώ πέρα πεντακάθαρα. Θέλουμε δηλαδή κάτι το οποίο στις άκρες του κάδρου και του θέματος θα δημιουργήσει ένα μικρό θόλωμα σαν να χρησιμοποιήσαμε ένα παλιό φακό. Άρα, μια τιμή κοντά στο 10 με 15 νομίζω ότι είναι υπέρ αρκετό. Πατάω το OK με το που τελειώσω τη διαδικασία του θολώματος και πρακτικά έχουμε τελειώσει. Παρατηρήσεις και κόλπα τώρα. Εάν θέλουμε να δώσουμε περισσότερο contrast, αφού βάλουμε τις υφές και μετά στη φωτογραφία μας, παίρνουμε τα δύο curves layer που βλέπετε εδώ και τα τρέχουμε και τα στέλνουμε τέρμα πάνω. Άρα, αν φέρω αυτό τέρμα πάνω εδώ και αν φέρω και αυτό τέρμα πάνω εδώ, από όλα τα υπόλοιπα, βλέπουμε ότι έχουμε βελτιώσει πάλι λίγο το contrast. Με διπλό κλικ σε οποιοδήποτε από αυτά, μπορούμε να παίξουμε με τα σημεία ελέγχου που έχουμε εδώ και μπορούμε, όπως βλέπετε, να δώσουμε και άλλο contrast, να κάνουμε τη φωτογραφία να είναι πιο ξεστοριασμένη ή πιο έντονα, ας το πούμε έτσι, τα χρώματα και η τονικότητά της. Επομένως, τι προτείνω εγώ? Με το που τελειώσετε να εφαρμόσετε τις υφές και το θόλωμα, πάρτε τα δύο curves adjustment layer που φτιάξαμε στην αρχή, ρίξτε τα τέρμα πάνω στη φωτογραφία σας και από εκεί και μετά μπορείτε να πειραματιστείτε και να παίξετε μπάλα για να φέρετε το εφέ ακριβώς στα μέτρα σας. Αυτά προς το παρόν. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο το συγκεκριμένο tutorial. Ήταν αρκετά μεγάλο και αναλυτικό. Έχουμε πιάσει περίπου τα 22 λεπτά μαζί με την μικρή εισαγωγή μας. Να αναφέρω ότι εάν τυχόν έχετε κάποιο πρόβλημα, μπορείτε πάντα να μας στέλνετε ένα email, να αφήνετε ένα μήνυμα κάτω από το συγκεκριμένο blog post και εμείς απαντάμε το συντομότερο δυνατόν. Εάν τυχόν θέλετε, μπορείτε να μας στείλετε κάποιες φωτογραφίες για να δούμε πώς έχετε αξιοποιήσει αυτό το εφέ και να σας πούμε μια γνώμη. Και τέλος, να πω και μερικά πραγματάκια. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε το Sharpening Masterclass, όπου σας δείχνω 10 τεχνικές βήμα προς βήμα για το πώς να παίρνετε εξαιρετική λεπτομέρεια από οποιοδήποτε εξοπλισμό χρησιμοποιείτε, από το πιο απλό μέχρι το πιο επαγγελματικό. Και δείτε η λεπτομέρεια πώς έχει απογειωθεί από αυτό το πορτρέτο που είναι original φωτογραφία εδώ. Και να πω ότι αυτό είναι σε JPEG φωτογραφία, ούτε καν RAW. Οι τεχνικές που θα δούμε είναι κοντά στις 10 και μπορεί να εφαρμοστούν σε πορτρέτα, σε αρχιτεκτονική φωτογραφία όπως βλέπετε, σε τοπία ή σε οτιδήποτε άλλο φανταστείτε. Κοστίζει μόνο 25 ευρώ και μας βοηθάει στο να συνεχίσουμε να σας φέρνουμε ποιοτικά Photoshop tutorial και Lightroom tutorial δωρεάν στις οθόνες σας. Από εκεί και μετά, εάν σας άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο, μην ξεχνάτε ότι είμαστε και στο YouTube, στο www.youtube.com/Craftius και κάντε σας παρακαλούμε πολύ ένα subscribe ή μοιραστείτε αυτό το βίντεο και αυτό το blog post στα social media, γιατί μας βοηθάει πραγματικά πάρα πολύ στο να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε και για σας δεν είναι τίποτα παρά ένα απλό click. Λοιπόν, αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο, την υπομονή και την προσοχή σας. Να είστε καλά και το επόμενο tutorial θα σας δείξω πώς μπορώ να πετύχω πάρα πολύ ωραία retro εφέ, όχι με τη βοήθεια του Photoshop, αλλά με τη βοήθεια ενός συγκεκριμένου plugin, το οποίο μας γλιτώνει πάρα πολύ χρόνο. Αυτά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Στράτος Αγιάννου σας χαιρετάει και από εμένα ως συνήθως, ciao!